Παιδιά μου, καλησπέρα. Λοιπόν, κρεατίνη μονοϊδρική. 40 χρόνια μετά το επίσημο λανσάρισμά της στο εμπορικό κόσμο, γίνονται ακόμα μελέτες πάνω σε αυτήν και γενικά έρχονται στο φως νέα ερευνητικά δεδομένα. Πολλά παιδιά μου στέλνετε μηνύματα, αλλά και στο κατάστημα άρχιστε και με ρωτάτε πότε είναι ο καλύτερος χρόνος λήψης της κρεατίνης. Το πρωί, μετά την προπόνηση, πριν την προπόνηση. Μέχρι προτείνως θα σας συμβούλευα ότι οπουδήποτε και να την πάρετε, θα δείτε αποτελέσματα. Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Μια μετανάλυση όμως του 2025, πρόσφατη δηλαδή, βασισμένη σε μελέτες του 2013 και του 2024, μας έδειξε ότι ο καλύτερος χρόνος λήψης της κρεατίνης είναι αμέσως μετά την προπόνηση. Μάλιστα, η έρευνα του 2013 ήταν βασισμένη σε μια ομάδα 19 ανδρών, χωρισμένη σε δύο ομάδες, και μάλιστα η ομάδα που έπαιρνε την κρεατίνη μετά την προπόνηση είχε αύξηση στην υπερτροφία και στην δύναμη σε ένα ποσοστό της τάξης 10%. Στατιστικά τα αποτελέσματα δεν είναι μεγάλα, αλλά η γνώμη μου είναι ότι αν κάποιος επενδύει χρόνο, χρήμα και συναίσθημα, τότε οφείλει να παίρνει τα καλύτερα από τα συμπληρώματά του. Επίσης, τα παιδιά τώρα τα οποία με ρωτάνε συνέχεια το αν πρέπει να παίρνουν την κρεατίνη κατά τη διάρκεια της προπόνησης, ποια είναι η γνώμη μου. Γενικά, η κρεατίνη είναι ένα αμινοξύ το οποίο υδρολύεται σχετικά εύκολα, δηλαδή οξυδώνεται, μετά μετατρέπεται σε κρεατινίνη, το άχρηστο υποπροϊόν. Οπότε να κοιτάξετε να την καταναλώνετε σε διάστημα του πολύ 60 λεπτών. Το νερό να είναι κρύο και να μην βάζετε ποτέ χυμό. Και το νερό καλύτερα να είναι μια μάρκα τέλος πάντων που να έχει έτσι υψηλό pH, ώστε να αργεί η υδρόλυσή της.